Έχω εδώ και κανένα δίμηνο στα χέρια μου αυτήν εδώ τη συσκευή και δεν ξέρω ακόμα για ποιο λόγο δεν σας έχω δείξει τι κάνω ακριβώς με αυτήν. Έχει πάρα πολλές χρήσεις που μπορείς να τη χρησιμοποιήσεις και στην καθημερινή σου ρουτίνα, αλλά και στην εβδομαδιαία σου. Εγώ σήμερα θα σας δείξω πώς τη χρησιμοποιώ μία φορά την εβδομάδα μαζί με την υφασμάτινή μου μάσκα. Το συγκεκριμένο mode που θα επιλέξω σήμερα παράγει θερμότητα, χρωματιστό φως και μασάζ δόνησης. Στην ουσία με όλα αυτά θα βοηθηθούν τα θρεπτικά συστατικά να διεισδύσουν καλύτερα στο δέρμα. Έχω ήδη κάνει διπλό καθαρισμό στο πρόσωπό μου, οπότε περνάμε κατευθείαν στη μάσκα. Σήμερα θα χρησιμοποιήσω αυτήν, είναι η μάσκα από Skin 79, είναι η Seoul Girls Beauty Secret, αυτή εδώ λοιπόν, και πάμε να την ανοίξουμε. Πριν τοποθετήσω τη μάσκα, ανοίγω τη συσκευή μου. Και βάζω στο mode που θέλω. Και είμαστε έτοιμοι να αρχίσουμε. Καταλαβαίνω τη θερμότητα και τη δόνηση, λογικά ακούγεται κιόλας. Και κάνουμε μασάζ σε όλο το πρόσωπο. Για 10-15 λεπτάκια. Αφού έχουν περάσει τα 15 λεπτάκια μας, θα συνεχίσουμε με το προϊόν που έχει μείνει στη συσκευασία της μάσκας. Δεν το πετάμε ποτέ, έχει πάντα πάρα πολύ υλικό. Αφού έχει απορροφηθεί όλο το υλικό, είμαστε πανέτοιμες.